Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε ακόμη σε ένα βίντεο. Θέλω να πω τη συγγνώμη για την απουσία που είχα κάνει 1-2 μήνες. Είναι επειδή οι διακοπές ήτανε και επειδή ο υπολογιστής μου η οθόνη μου όταν το ανοίγω γίνεται άσπρη οθόνη, δεν ξέρω γιατί. Και τώρα θα κάνω από το κινητό, θα κάνω βίντεο. Αυτά και αυτό που συγγνώμη για την απουσία που έκανα 1-2 μήνες. Σήμερα θα έχουμε ένα διαφορετικό βίντεο, δεν θα έχουμε ζωγραφιά. Σήμερα θα έχουμε ένα unboxing βίντεο, θα έχουμε ποδοσφαιρικά παπούτσια. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, να κάνετε μία εγγραφή, like στο βίντεο, κουδουνάκι, καμπανάκι και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτά τα παπούτσια είναι του Messi, είναι τα νέα τα ποδοσφαιρικά. Να τα βγάλω να το δείτε. Ποδοσφαιρικά. Από πίσω οι τάπες δεν είναι όπως τα άλλα τα ποδοσφαιρικά, δεν έχει σιδερένες τάπες, έχει πλαστικές τάπες σε σχήμα τρίγωνο. Σε τέτοιο σχήμα, η σόλα είναι σκληρή, δεν είναι και λεπτή, δεν είναι μαλακισά όπως τα άλλα τα παπούτσια και δεν τα φοράμε έξω στο δρόμο να πάμε με αυτά βόλτα, δεν τα φοράμε μόνο σε γήπεδο γιατί γλιστράνε όλα τα παπούτσια. Τα ποδοσφαιρικά δεν τα φοράμε έξω στο δρόμο για βόλτα, για διαφορετικά άλλα, στο δρόμο, τέλος πάντων, στο πεζοδρόμιο, σε πλακάκι, δεν τα φοράμε, μόνο σε γήπεδο. Παίρνουμε τη τσάντα μας, βάζουμε μέσα τα παπούτσια και πάμε και τα βγάζουμε και τα φοράμε στο γήπεδο μόνο, γιατί θα γλιστράνε οι τάπες. Θέλω να πω ότι αυτά είναι το Messi, όπως το είπα και πριν. Adidas, χτες είχα πάει στο γήπεδο και τα δοκίμασα, ήταν πολύ καλά. Τώρα για αρχάριους είναι καλά, για αρχάριους και αρχάριους ναι, κάνουν 60€, είναι Adidas. Για αρχάριους είναι πολύ καλό για να ξεκινήσει η αρχή για το ποδόσφαιρο. Αυτά έχω να πω. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Adidas είναι το νέο το παπούτσι. Κάτι άλλο δεν έχω πω. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Δεν ξέρω άμα βγάλω σε ένα επόμενο βίντεο, θα δούμε την Παρασκευή, δεν ξέρω άμα βγάλω. Σήμερα που είναι Τρίτη, σήμερα θα το ανεβάσω το βίντεο. Αύριο δεν ξέρω, μπορεί την Παρασκευή να βγάλω βίντεο, μπορεί και όχι, επειδή τώρα θα είναι και το σχολείο, τώρα ανοίγουνε 11 Σεπτεμβρίου. Θα δούμε, θα σας πω, θα δούμε αν κάνω βίντεο ή όχι. Κανονικά θα βγάζα βίντεο, αλλά ήταν οι διακοπές και μετά είχε πάθει κάτι ο υπολογιστής μου, γι' αυτό δεν έβγαζα βίντεο. Και από εκεί κάνω το μοντάζ από τον υπολογιστή. Γι' αυτό σήμερα θα κάνω βίντεο από το κινητό μου ή θα κάνω
παπούτσια είναι Adidas, το νέο το παπούτσι για αρχάριους, όπως είπα και πριν, είναι καλό για αρχάριους. Πήγα τα είδα. Με αυτά δεν έχω κάτι άλλο να πω, και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μπορεί να κάνω, μπορεί και να μην κάνω, Τετάρτη ή Παρασκευή, και κάνω κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, δεν αλλάζει το πρόγραμμα. Τώρα θα δούμε άμα κάνω και το σχολείο.